η διατροφή του είναι πάρα πολύ σημαντική και εννοείται η ρύθμιση με τις ινσουλίνες και τις μετρήσεις, γιατί δεν μπορείς να δώσεις, ας το πούμε, έλα τώρα να σου το πω με ένα σχήμα. Πες ότι εδώ πέρα είναι μια κλίμακα, ωραία. Είναι 100, 200, 300, 400, μιλάμε για μέτρηση ζαχάρου. Και εδώ είναι 2 η ώρα που ξεκινάει το ματσάκι, ωραία. Άμα φάει εδώ πέρα μια σοκολάτα, δες πόσο ανεβάζει οξυκόρυφα. Άμα βάλουμε εδώ πέρα ότι τρώει μια μακαρονάδα, γιατί μπορεί να μου πει, γιατί δεν του δίνει μια μακαρονάδα, πάνω σε αυτό να έχει και ενέργεια να βγάλει το μάτς. Ωραία, περίμενε. Αν δώσει εδώ μια μακαρονάδα, δες εδώ πέρα πώ πηγαίνει. Δες εδώ. Ο υδατάνθρακας. Άρα θα μου βαράει συνέχεια κάτι τιμές γύρω στο 300. Άρα συνέχεια να σου το πω και αστεία θα είναι συνέχεια σε μια τουαλέτα. Άρα πάνω σε αυτό πόσα toilet break μπορεί να πάρει πάνω σε αυτό. Και εσύ είναι ότι μαζί με την οκνηρία που θα του έχει ένα 300, ένα 350, θα είναι συνέχεια με μια ινσουλίνη και με μια ρακέτα πάνω σε αυτό. Άρα καταλαβαίνεις ότι εδώ πέρα θέλει μια σωστή διαχείριση και των τιμών και του φαγητού και της ινσουλίνης του. Σε ένα Grand Slam, σε αυτό το επίπεδο, μπορεί, όπως είπες και πολύ σωστά, να είναι από 1 ώρα μέχρι 5 ώρες. Άρα καταλαβαίνεις πόσο μεγάλη πειθαρχία, πόσο καλό αυτοέλεγχο και καλή συνεργασία με το ιατρικό team πρέπει να έχει ο χύψη αθλητής και συγκεκριμένα ο Σβέρεφ πάνω σε αυτό και να έχει μια καλή τιμή γλυκόζης ώστε να μπορέσει να βγάλει και τον αγώνα και στον τελικό αποτέλεσμα να κερδίσει και το τρόπαιο εννοείται. Το ψυχικό όσο και το σωματικό φορτίο είναι πάρα πολύ μεγάλο. Άμα βάλεις ότι το Grand Slam είναι ένα γεγονός, ένα παγκόσμιο γεγονός, το οποίο πολύ λίγοι αθλητές μπορούν να πάρουν μέρος. Άρα βάλε πάνω σε αυτό ότι ο αθλητής και συγκεκριμένα ο Σβέρεφ, εκτός από το να παίξει τένις, έχει να αντιμετωπίσει άλλο έναν αντίπαλο που είναι η πάθηση του, δηλαδή ο Ζαχαρώτης διαβήτης τύπου 1. Άρα, εκτός από τις 4 γραμμές του κόρτ, έχει 2 αντιπάλους. Μία τον αντίπαλο απέναντι και μία τον Ζαχαρότη διαβήτη. Πρέπει να έχει μια πολύ καλή προετοιμασία, γιατί όλο το τουρνά είναι περίπου 2 εβδομάδες. Άρα, σε όλο αυτό πρέπει να έχει την καλή προετοιμασία με τους υδατάνθρακες του, δηλαδή με το φαγητό του, τις καλές μετρήσεις, τις διαρκείς μετρήσεις, να το πω καλύτερα, την καλή χορήγηση ινσουλίνης. Και εννοείται πάνω σε αυτό έχουμε κάποιες αυξομοιώσεις, γιατί από τη μία μετά από μια μεγάλη καταπώνηση με τις πολύ ωραίους αγώνες μπορεί να δημιουργηθεί κάποια υπογλυκαιμία και από την άλλη μπορεί να έχουμε λόγω έκρησης ορμονών και κάποιες υπεργλυκαιμίες. Άρα... Αυτό μπορεί να επηρεάσει, ας πούμε, στιγμιαία την απόδοσή του, εννοείται, σε λήψη αποφάσεων, τι μπορεί να του φέρει. Αυτό λέω έχει να κάνει την κριτική ικανότητα, γιατί από τη μία μια υπογλυκαιμία μπορεί εισαγωγικά να του κάνει μια θολερότητα και να μην πάρει τις σωστές αποφάσεις στο κόρτ μέσα, και από την άλλη μια υπεργλυκαιμία μπορεί να του δημιουργήσει μια οκνηρία και πάλι σαν τελικό αποτέλεσμα ακόμα μπορεί να χάσει και το μάτς πάνω σε αυτό. Άρα μπορεί να κρίνει έναν αγώνα κορυφαίου επίπεδου, γιατί είναι μια λεπτομέρεια που θα παίξει ρόλο. Μια λεπτομέρεια και μιλάμε τώρα για μερικούς πόντους που εντάξει, για ένα Grand Slam είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Είναι εντυπωσιακό έτσι ότι μπορεί και αντέχει 2 εβδομάδες και έφτασε τελικά και στην κατάκτηση ενός τίτλου. Είναι εξαιρετικά εντυπωσιακό, εννοείται αυτό, γιατί αυτή είναι μια διαρκής μάχη. Και να το πάρουμε λίγο και στη μεγαλύτερη εικόνα, ένας ασθενής έχει καθημερινά να αντιμετωπίσει αυτή τη μάχη. Δηλαδή τη μέτρηση του ζαχάρου, την ινσουλίνη του, πώς θα βάλει τη διατροφή του, τους υδατάνθρακες του, τα γλυκά εισαγωγικά που εντάξει, δεν πρέπει να τα φάει, αλλά οκ, κάνει κάποιες παρασπονδίες. Και άμα το βάλουμε τώρα και στην δεύτερη εικόνα που είναι το Grand Slam, εννοείται καταλαβαίνεις πόσο σημαντικό είναι και πόσο δύσκολο είναι να το διαχειριστείς και να φτάσεις στο τρόπαιο. Και εδώ πέρα είναι ένα πολύ ελπιδοφόρο μήνυμα προς όλους τους ασθενείς, ανθρώπους που έχουν ζαχαρότητα τύπου 1, το τι μπορείς να καταφέρεις. Δηλαδή, μπορείς να τα καταφέρεις όλα. Απλά να έχεις ένα σωστό προγραμματισμό, θα το λέγαμε, μια σωστή προετοιμασία στην καθημερινότητά σου.